Στο κενό έπεσε το αίτημα των ιδιοκτητών καταστημάτων εστίασης και αναψυχής που λειτουργούν στο Δήμο Καρδίτσας, η Δημοτική Αρχή να αυξήσει τον αριθμό των δόσεων με τις οποίες γίνεται η αποπληρωμή των οφειλών τους για τη χρήση κοινόχρηστων χώρων. Οι καταστηματάρχες ζητούν να γίνουν περισσότερες οι δόσεις ώστε να μπορούν να ανταποκριθούν σε συνθήκες οικονομικής δυσπραγίας. Βασική μας ένσταση είναι το θέμα της εξόφλησης, της πάγιας εξόφλησης του παραχωρούμενου κοινόχρηστου χώρου, το οποίο προβλέπεται να γίνεται με εφάπαξ όλο το ποσό ή με προκαταβολή του 50% και το υπόλοιπο ποσό να κατατίθεται μια εγκυτική επιστολή. Στην παρούσα φάση, που η οικονομική συγκυρία είναι πλέον δύσκολη για όλους μας, πιστεύουμε ότι αυτό είναι ανέφικτο και δεν πρόκειται να γίνει σε καμία περίπτωση. Προτείνουμε όπως η πληρωμή του ποσού να γίνεται τουλάχιστον σε 3 με 4 δόσεις, ανάλογα με το αρχικό ποσό που θα χρεώνει το κάθε καταστηματάρχης. Στο αίτημα, στελέχη της Δημοτικής Αρχής απαντούν αρνητικά, γιατί όπως υπογραμμίζουν, η εξόφληση και οι ρυθμίσεις σε δόσεις γίνεται με βάση το σχετικό νόμο. Έτσι, ακόμη και αν το Δημοτικό Συμβούλιο πάρει απόφαση περί αύξησης των δόσεων, δεν πρόκειται να εφαρμοστεί καθώς θα κριθεί παράνομη. Όπως τονίζουν τα ίδια στελέχη, υπάρχει και η ουσιαστική πλέον άρνηση των δημοτικών υπαλλήλων να αγνοήσουν τις κείμενες διατάξεις, καθώς όποιος το κάνει κινδυνεύει με βαριές πειθαρχικές ποινές. Έτσι, τα ίδια στελέχη της Δημοτικής Αρχής ξεκαθαρίζουν ότι ρύθμιση διαφορετική από τις νομικές προβλέψεις δεν πρόκειται να υπάρξει.